Αχ, κορίτσια, δεν υπάρχει παρθενογένεση στην τέχνη. Κυριολεκτικά, το Μπάρμπενχάιμερ αντιγράφει Ανίς Καπούρ. Πολύ σοβαρές ειδήσεις. Κυρίες και κύριοι, είναι γεγονός. Καλώς ήρθατε στις πολύ σοβαρές ειδήσεις μόνο με πολύ σοβαρά άτομα. Σήμερα το θέμα μας είναι άκρως ενδιαφέρον και δημιουργικό. Είμαι, όπως πάντα, ο host σας, η Ζωή, και μπορώ να μιλήσω για δημιουργικά θέματα γιατί είμαι ένα έργο τέχνης. Μαζί μας επίσης οι πολύ αξιοκρατικά καλεσμένοι μας, η Ολυμπία, η οποία πρόσφατα πήγε και ζωγράφισε κεραμικά, και η Σπυρέτα, η οποία έκανε μαθήματα ζωγραφικής όταν ήθελε να περάσει στο πανεπιστήμιο. Και πέρασα μετά όμως. Δεν έκανα μόνο τα μαθήματα πριν. Έκανα μαθήματα και στο πανεπιστήμιο. Έδωσε πανελλήνιες, είναι αρχιτέκτονας τύπου. Ναι. Και είχα πολύ στενή επαφή με γλύπτες μέσα στο πανεπιστήμιο, τους οποίους μισούσα. Όταν λες γλύπτες, εννοείς sculptors ή εννοείς γλυφτρόνια? Why both, αλλά ενώ είχα μια καθηγήτρια, η οποία, θα κάνω εγώ ραντ στην αρχή, η οποία ήταν γλύπτρια και ήταν ο πιο αντιπαθητικός άνθρωπος του κόσμου. Με συχαινόταν και τη συχαινόμουνα και φαντάζομαι ότι κάπως έτσι θα ήταν η αιθηλική αντιστοίχηση του σημερινού μας θέματος. Ακριβώς αυτό βλέπω κι εγώ εδώ πέρα, Σπυρέτα. Ξέρετε πως είναι οι καλλιτέχνες, ότι έχουν μια ιδιαίτερη προσωπικότητα, έτσι. Αυτό είναι κάτι που δεν μπορούμε να αρνηθούμε. Είναι άνθρωποι εκεντρικοί, που συνήθως δεν μπορούν να μοιραστούν τίποτα και θέλουν να είναι το κέντρο της προσοχής συνέχεια. Όπως ο άνθρωπος ο οποίος μας έδωσε το θέμα για τη σημερινή μας εκπομπή, ο Ανίς Καπούρ. Ζωή, έτσι, χώσε κι άλλα στερεότυπα. Δεν είναι ότι οι περισσότεροι που μας ακούνε είναι καλλιτέχνες. Ούψις. Επίσης, οι καλλιτέχνες είναι πάρα πολύ δημιουργικοί. Και δεν μιλάμε για οποιονδήποτε καλλιτέχνη. Γιατί και η Σπυρέτα είναι μια εξαιρετική καλλιτέχνη. Το Metal Hammer την είπε Sinéad O'Connor, αν δεν απατώμε. Ναι. Μιλάμε για τους ζωγράφους. Ο καλλιτέχνης γλύπτης, σαν την καθηγήτρια της Σπυρέτας καλή ώρα, και ζωγράφος Ανίς Καπούρ, είναι ο άνθρωπος ο οποίος μας δίνει το θέμα μας σήμερα, διότι αποφάσισε... Το μακρινό 2016... Ναι, διότι το μακρινό 2016, όταν είδε ότι οι επιστήμονες δημιούργησαν το πιο μαύρο που υπάρχει, να απορροφάει το 99,96 θέλω να πω, του φωτός, το αγόρασε, πήρε τα αποκλειστικά δικαιώματα και το χρησιμοποιούσε μόνο αυτός, τα στούντιά του και κανένας άλλος. Για χρήσεις σχετικές με την τέχνη. Φαντάζεσαι οι άλλοι να είχαν περάσει, ξέρω εγώ, 30 χρόνια στο R&D και να έρχεται ο Ανίς Καπούρ και να σου λέει παιδιά, ωραία εδώ πέρα, αλλά το μαγαζάκι σας, κοιτάξτε να δείτε, δεν ξέρω τι θέλετε να το κάνετε πριν, τώρα θα το κάνουμε μόνο έργα τέχνης. Και θα τα κάνω μόνο εγώ, κανένας άλλος, ποτέ. Απολύεστε. Αυτό λοιπόν ήταν που εξόργησε έναν άλλο καλλιτέχνη. Γνωρίζετε φυσικά για ποιον μιλάω. Πόσο research έκανες αυτή τη φορά, Ζωή, για αυτό το επεισόδιο? Γιατί κάποια πράγματα δεν αλλάζουν ποτέ. Να σας πω ότι έχω κάνει πάρα πολύ research για αυτό το επεισόδιο. Απλά το έκανα πριν από 2 χρόνια, όταν αποφασίσαμε ότι θα κάνουμε το επεισόδιο. Λεπτομέρειες. Αυτή τη φορά θέλω να μου πεις πόσο research έκανες. Πάρα πολύ. Αρκετά για να ξέρω ότι τον άνθρωπο τον λένε Stuart Semple. Τι έγινε εδώ πέρα? Θυμότανε το όνομα? Αφού της το είπα πριν 5 λεπτά. Το προσπερνώ. Ο Στιούαρτ, λοιπόν, βλέποντας αυτόν τον ελιτισμό του χρώματος, αποφάσισε ότι θα δημιουργήσει το πιο ροζ που υπάρχει. Και το έκανε. Δημιούργησε το πιο ροζ. Αλλά δεν του άρεσε ο τρόπος του Ανίς Καπούρ και αποφάσισε να γράψει μια εξαιρετική ταμπελίτσα πάνω σε αυτό το ροζ. Προσθέτοντας αυτό το προϊόν στο καλάθι σας, επιβεβαιώνετε ότι δεν είστε ο Ανίς Καπούρ. Δεν είστε σε καμία περίπτωση συνδεδεμένοι με τον Ανίς Καπούρ. Δεν αγοράζετε αυτό το προϊόν για λογαριασμό του Ανίς Καπούρ ή κάποιου συνεργάτη. Και αυτή η μπογιά δεν θα φτάσει ποτέ στα χέρια του Ανίς Καπούρ. Καλά θα πάει αυτό. Θα, στο μέλλον, όχι στο 16. Τι είναι ο χρόνος άλλωστε? Τι πιστεύετε? Η σχετικότητα του χρόνου. Ότι έκανε ο Ανίς Καπούρ όταν έμαθε αυτά τα νέα?
και διάβασε αυτή η επιγραφή. Κυρία. Εγώ πιστεύω ότι... Παίρνω το λόγο. Πιστεύω ότι σαν φυσιολογικός άνθρωπος που είναι, είπε εντάξει παιδιά, πολύ σεβαστό, καταλαβαίνω το λάθος μου και από εδώ και πέρα μπορούν να χρησιμοποιήσουν το Ventablack όλοι οι άνθρωποι του κόσμου. Κοίτα, εγώ πιστεύω με τις 3 συνεντεύξεις που διάβασα του Ανίς Καπούρ ότι το όλο θέμα δεν το θεωρεί σημαντικό, όπως διατυμπανίζει σε όλες τις συνεντεύξεις που διάβασα, οπότε πιστεύω δεν έκανε τίποτα. Ακριβώς. Δεν έκανε τίποτα. Δεν έβαλε τα χέρια του πάνω σε αυτή την μπογιά. Ή θα έλεγε κανείς τα δάχτυλά του κυριολεκτικά μέσα στην μπογιά. Ιδιαίτερα το κολοδάχτυλό του το έβγαλε φωτογραφία και το ανέβασε στο Instagram. Αυτά τα πράγματα όχι. Ξέρεις τι, με τρελαίνει πάρα πολύ που όλοι αυτοί σε αυτή την ιστορία είναι Βρετανοί. Και θυμόμαστε από το επεισόδιο με τη βασιλική οικογένεια τι θα πει Βρετανοί. Ναι, φυσικά. Αλλά μέσα σε όλα αυτά, απλά ο άλλος πήγε και αποφάσισε ότι θα κάνει κολοδάχτυλο με την ποχιά στο Instagram. Νομίζω αυτό που μου αρέσει πολύ σε αυτή την υπόθεση είναι το pettiness. Δεν ξέρω πώς θα το πω στα ελληνικά. Έπαθα σπιρέτα. Το θέμα όμως είναι ότι δεν σταμάτησε εκεί, γιατί προφανώς υπήρξε το κολοδάχτυλο, Θα μπορούσε να γίνει ένας διάλογος για το ποιος έχει πρόσβαση στα μέσα παραγωγής της τέχνης, οι πλούσιοι, οι φτωχοί, υπάρχει αποκλειστικότητα, Σωστό. δεν υπάρχει αποκλειστικότητα. Γιατί να πούμε ότι το Ventablack είναι ένα προϊόν σχεδόν εξωγήινης τεχνολογίας. Είναι κάτι nanotubes που εγκλωβίζουν το φως, είναι πανάκριβο, ο τρόπος εφαρμογής του είναι πάρα πολύ δύσκολος, θέλει ειδικές συνθήκες. Εξ αρχής είναι exclusive, εξ αρχής θα ήταν δύσκολο για οποιονδήποτε καλλιτέχνη να το χρησιμοποιήσει σε κάποιο έργο του, να βρει technical τρόπο για να το χρησιμοποιήσει σε οποιοδήποτε έργο του. Και έρχεται εκεί ο Ανίς Καπούρ και λέει και κάνει dips στο πιο δύσχριστο πράγμα του κόσμου και γίνεται dick about it, ξέρω εγώ. Ναι, οπότε ρε παιδί μου, πώς να σου πω. Προφανώς επειδή μιλάμε για τον καλλιτεχνικό χώρο, εγώ και εσύ, εγώ ειδικά, θα κάτσω να κάνω μια υπερανάλυση, μια εκθεσάρα για αυτά τα θέματα και δεν ξέρω και εγώ τι. Όμως ο φίλος μας ο Στούαρτ, πολύ απλά, μετά το κολοδάχτυλο, πήγε και έφτιαξε το πιο μαύρο από το μαύρο του Καπούρ και το πουλάγε για 20 ευρώ το μπουκαλάκι. Αυτό! Εκπληκτική ταμπελίτσα. Αυτό. Δεν είναι το πιο μαύρο στον κόσμο. Είναι όμως καλύτερο από το καλύτερο μαύρο του κόσμου, γιατί μπορείς όντως να το χρησιμοποιήσεις, εκτός κι αν είσαι ο Ανίς Καπούρ. Οπότε, Αυτή η μάχη μεταξύ μαύρου και ροζ σας θυμίζει κάτι? ο Σέμπλ από μόνος του δεν απάντησε κατευθείαν με το μαύρο. Ξεκίνησε με το «Μαύρη είναι η ψυχή σου, Ανίς Καπούρ». Και ας κάνουμε κάτι χαρούμενο για να σε σατηρήσουμε και να ανοίξουμε αυτή τη συζήτηση σχετικά με την προσβασιμότητα στην τέχνη. Ναι. Κάποιος θα μπορούσε να το παραλληλήσει τώρα με τις πρόσφατες ταινίες, σχετικά πρόσφατες. Το μαύρο, ας πούμε, του Oppenheimer με την ατομική βόμβα versus το super girly, όχι girly, το super rose της Barbie τέλος πάντων. Δεν ξέρω. Αχ, κορίτσια, δεν υπάρχει παρθενογένεση στην τέχνη. Κυριολεκτικά, το Barbenheimer αντιγράφει Ανίς Καπούρ. Ζωή, είδες, αν είχαμε ηχογραφήσει αυτό το επεισόδιο πριν 2-3 χρόνια, Όταν ήταν relevant. δεν θα μπορούσαμε να έχουμε κάνει αυτή την ιστορία. Αυτό το τώρα. segue δεν θα υπήρχε αυτή τη στιγμή. Πώς θα σας δίναμε το ένα δωρεάν μπίφι στο αρχικό μπίφι που νομίζατε ότι θα πάρετε, αλλά παίρνετε 2. Πάντως η προσωπική μου γνώμη είναι ότι και το Pinkiest Pink κερδίζει το Ventablack του Καπούρ και η Barbie κερδίζει ξεκάθαρα τον Oppenheimer. Τι εννοείς η Barbie κερδίζει ξεκάθαρα τον Oppenheimer? Η Barbie κερδίζει ξεκάθαρα τον Oppenheimer. Ναι, δεν λέω. Ταινιάρα, Νόλαν, μουσικάρες, τρομερή ηθοποιοί κτλ. Αλλά ήταν μια κατήφια σκέτη. Έφευγες από το σινεμάκι σου σε φάση cool πλάνα, bro. Αλλά εντάξει, δεν άλλαξε η ζωή μου. Όχι ότι άλλαξε η ζωή μου με την Barbie, χίλια όχι. Αλλά ήταν τουλάχιστον ultra fun. Πέρασα καλά. Αυτό. Η παρέα μου που πήγαμε μαζί να δούμε τον Oppenheimer κοιμήθηκε στη μέση της ταινίας και ξύπνησε από το μπαμ της έκρηξης. Spoilers. Τι εννοείς, ποια έκρηξη, δεν καταλαβαίνω.
Κοίτα, για να δεις τον Οπενχάιμερ έπρεπε να έχεις ένα διδακτορικό στην ιστορία της φυσικής και ένα διδακτορικό στις κοινωνικο-πολιτικό τέτοιες καταστάσεις της Αμερικής μετά το πόλεμο, ξέρω εγώ. Άμα δεν είχες και τα δύο... Για να δεις την Barbie χρειαζόταν απλά να είσαι αριστερός. Όχι απαραίτητα. Θεωρώ ότι χρειαζόσουν να ζεις το σήμερα απλά. Αν ήταν εδώ ο Στούαρτ ανάμεσά μας, μήπως θα έφτιαχνε το πιο κόκκινο μετά το comment της ζωής. Και θα το ονόμαζε Barbenheimer Red, ξέρω εγώ. Όχι, θα το ονόμαζε πολύ σοβαρές ειδήσεις Red. Πολύ σοβαρές ειδήσεις Red, ναι. Ξέρεις τι, ήθελα να πω το εξής. Διάβαζα μια συνέντευξη του Ανίς Καπούρ, έτσι για να δω λίγο ποιος είναι. Και τον ρώτησαν για το Artificial Intelligence. Γιατί, εντάξει, αφού έχει πιάσει και αυτά τα θέματα του σε ποιον ανήκει τέχνη και δεν ξέρω εγώ τι, λογικό να τον ρωτήσεις για το AI, ρε παιδί μου, που παίρνει ουσιαστικά τέχνη από τους καλλιτέχνες και φτιάχνει κάτι δικό του που δεν είναι των καλλιτεχνών κτλ. Και γράφει στην απάντησή του, μου φαίνεται ότι το AI είναι ένα καπιταλιστικό εργαλείο γιατί θέλει να κάνει eclipse τον individual. Και είμαι σε φάση, φίλε, προσπαθείς να το παίξεις κάποιος. Τι εννοείς το καπιταλιστικό εργαλείο που βγάζει το spotlight από το άτομο? Ο καπιταλισμός είναι ατομικιστικός. Έλατε. Έκανα εγώ μια κόκκινη δήλωση και αποφάσισες να κάνεις πιο κόκκινη δήλωση από τη δικιά μου. Όχι, έκανες την κόκκινη ή ήρθα να κάνω την καπιταλιστική δήλωση, την αντικαπιταλιστική μάλλον δήλωση. Ή μπορούμε να ζητήσουμε από το κοινό να λύσει αυτό το μικρό μπιφ μεταξύ σας. Ποιος έκανε το κοκκινότερο κόκκινο αστείο με τις κόκκινες δηλώσεις του. Παιδιά, πολλαπλά εγκεφαλικά. Γι' αυτό η Σπυρέτα δεν είναι host σε αυτό την εκπομπή. Σωστά, η Σπυρέτα δεν θα μπορούσε να είναι host, γιατί όντως κάνει research. Αυτό ήταν καλό. Damn! Έκανες burn στον εαυτό σου. Αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Συγγνώμη, αλλά ξέρω να αναγνωρίζω τα δυνατά και αδύναμα σημεία μου, Ολυμπία. Περνώντας ένα άσχετο θέμα. Transition! Αυτό, δεν είχα άλλο θέμα. Πάντως, μετά το Pinkest Pink, έφτιαξε κι άλλο. Έφτιαξε το Black 2.3, μετά έφτιαξε το Black 4. Τι είπα? Στη ζωή απλά φτιάχνεις νούμερα. Ναι. Όχι, γιατί μετά το μαύρο 2.0 έφτιαξε το μαύρο 3.0. 2.0. Ναι, όπως το Ελλάδα 2.0. Μαλακίζομαι, sorry. Γιατί εμείς τι κάνουμε? Είπε τα νούμερα, αλλά τα είπε λάθος. Είπε το 3.2, ξέρω εγώ. Το 4 point. Μετά δεν είχε τι άλλο να πει, γιατί είχε ήδη πει όλα τα νούμερα. 4.0 είναι ζωή. Και εσύ αυτό θα το αφήσεις μέσα στο edit? Εννοείται πως θα το αφήσω. Θα δείξει. Ανάλογα, τι πληρώνεις. Εγώ κάνω το αρχικό cut. Εγώ αποφασίζω τι μένει. Χαχαχαχα. Σπυρέτα, και εγώ πιστεύω ότι είσαι σαν τη Σινέτο Κόνορ. Αυτοί είναι οι γλύπτες στους οποίους αναφερόμουν νωρίτερα. Το καλύτερο plugin του καινούριου μου άλμπουμ θα κερδίσει το περισσότερο χρόνο στο edit σε αυτό το επεισόδιο. Μέχρι στιγμής το καλύτερο plugin είναι το δικό μου που μόλις έγινε. Μπράβο, συγχαρητήρια. Θα σε στέψουμε, Βασίλισσα, με ένα super glittery στέμα. Όμως όχι! Πού θα βρούμε το πιο το glitter για αυτό το στέμα? Βεβαίως, και για να καταφέρεις να φτιάξεις το glitterest glitter, θα πρέπει να έχεις το pinkiest pink. Που σημαίνει ότι ο Ανίς Καπούρ δεν θα μπορέσει ποτέ να φτιάξει το glitterest glitter. Πάντως θα έπρεπε να δώσουν, προσωπική μου γνώμη, θα έπρεπε να δώσουν ένα βραβείο σε αυτόν τον άνθρωπο. Κάνει σχεδόν ακτιβισμό, απλά βγάζοντας και μαρκετάροντας τις μπογιές του. Ναι, πώς το λένε, διάβασα ότι τον αποκαλούν ο Robin Hood των χρωμάτων. Παίρνει το μαύρο από τον Καπούρ και το δίνει στους φτωχούς. Το οποίο βγάζει πάρα πολύ νόημα. Γιατί αποκαλούν τον Ανίς Καπούρ τον θησαυριστή των χρωμάτων.
Εγώ απλά σκεφτόμουν ότι, ξέρω εγώ, πώς ο Στιούαρτ μπορεί να φτιάξει το πιο γλυτερωτό στέμμα και την πιο ροζ μπάρμπι και δεν ξέρω τι εγώ τι. Αν αρχίζει και μαζεύει όλα αυτά τα χρώματα και τα παίρνει όλα από τον Ανίς Καπούρ και τα φτιάχνει το πιο super χρώμα του χρώματος, στο τέλος θα φτιάξει το πιο super rainbow των rainbow και θα είναι περιζήτητος παντού σε όλα τα gay pride και απλά θα κάνει την τύχη του. Ολυμπία θα πρέπει να σε προσλάβει για manager. Έχετε δει, παρένθεση, να σας φέρω πίσω στον Ανίς Καπούρ, αλλά έχετε δει πώς χρησιμοποιεί το μαύρο του μαύρο Ανίς Καπούρ? Έχετε δει κάποια από τα έργα τέχνης του με το Vanta Black? Ναι. Ότα είδαμε. Ότα είδε όλος ο κόσμος στην Biennale της Βενετίας του 22. Το 22 δεν είχαμε καραντίνες. Όχι ρε εσύ. Α, δεν είχαμε, ναι. Όχι, ήταν μετά τις καραντίνες. Ναι. Που βγήκες από τη μαύρη τρύπα της κατάθλιψης της καραντίνας σου και πήγες να δεις τη μαύρη τρύπα του Καπούρ. Η μαύρη τρύπα του Καπούρ. This is so true όμως, γιατί πραγματικά έφτιαξε εκεί μια μαύρη τρύπα, ένα μαύρο κύκλο, ένα μαύρο τετράγωνο, ένα μαύρο, δεν ξέρω τι να το πω, βουνό. Παγόβουνο. Και έκατσε και αυτό στη μέση για να βλέπουμε τη μαύρη ψυχή του. Δεν τα είδα πολύ αναλυτικά. Αλλά πρακτικά αυτό που κάνει είναι ότι όντως κάνει hoard, παγιδεύει όλο το φως και από μακριά το βλέπει σαν 2D item, ενώ είναι 3D item. Είναι τρομερό πως πήρε ένα τόσο εκπληκτικό επίτευγμα της τεχνολογίας και το έκανε θέμα μεσημεριανάδικου. Ήταν και αυτό ένα έργο τέχνης από μόνο του. Ισχύει. Ας μισήσουμε όλοι τον στριμμένο Καπούρ που παίρνει που κάνει exclusive το εγκεφαλικό μου. Οκ. Σπυρέτα, έχεις παραπάνω δίκιο από όσο νομίζεις, διότι ο κόσμος πήρε έμπνευση από όλη αυτή την ιστορία με τον Ανίς Καπούρ. Γιατί ο Ανίς Καπούρ έχει φτιάξει και άλλα έργα, όπως το Cloud, το σύννεφο. Το Cloud Gate. Το οποίο σύννεφο μοιάζει με φασόλι και όλος ο κόσμος το λέει φασόλι. Και άρχισαν να δημιουργούνται events στο Facebook, όπως ελάτε να βάψουμε το φασόλι του Ανίς Καπούρ, το πιο ροζ του κόσμου. Είναι τα γενέθλια του Ανίς Καπούρ σήμερα. Ελάτε να του φιλήσουμε το φασολάκι. Ουψίζ. Πλέον αυτή, εκτός από μια δημιουργική μάχη, έχει μετατραπεί σε μια τρόλ μάχη. Κορίτσια, σκεφτείτε λίγο. Υπάρχει το πιο μαύρο-μαύρο, οκ. Και υπάρχει και το πιο ροζ-ροζ. Γιατί να το περιορίσουμε μόνο εκεί? Έλαντε, γιατί το marketing που έχει κάνει ο Semple μέχρι στιγμής είναι μόνο περιορίζεται στα χρώματα. Αλλά γιατί να περιορίζεται στα χρώματα? Ήρθε η ώρα του innovation. Εγώ λέω να φτιάξουμε την πιο φετένια φέτα. Ως μετανάστης πλέον κι εγώ, I struggle, δυσκολεύομαι να βρω σωστή φέτα και σωστά γιαούρτια. Με τα γιαούρτια βέβαια έχω το βασικό μου πρόβλημα, αλλά τέλος πάντων. Εγώ ναι. Αν κάποιος έφτιαχνε την πιο φετένια φέτα, θα μου άρεσε. Θα έτρωγα σίγουρα την πιο φετένια φέτα. Ωστόσο, ξέρω πάρα πολύ κόσμο που συχαίνεται τη φέτα. Εγώ προσωπικά το μεγαλύτερο μου θέμα είναι νομίζω στη χορτόπιτα. Πρέπει επιτέλους να τελειώσει το μονοπόλιο της πανακόπιτας σαν η εθνική μας πίτα που λατρεύουν στο εξωτερικό και να φτιαχτεί η πιο χορτοπιτένια χορτόπιτα, με ή χωρίς φέτα, που είναι 1000 φορές καλύτερη από την ηλίθια της πανακόπιτα. Περίμενε, εννοείς μια χορτόπιτα που δεν θα είναι based στο σπανάκι? Ναι, μια χορτόπιτα που θα δώσει τέλος στο μονοπόλιο του σπανακιού, όπως ο Semple έδωσε τέλος στο μονοπόλιο Vanta Black του Καπούρ, και θα αναμίξει διάφορα χόρτα μέσα στην χορτόπιτα, όπως μια χορτόπιτα που σέβεται τον εαυτό της, φτιάχνοντας το Rainbow of Green Things, σε άψογα ελληνικά, που όπως και η χρωματική παλέτα του Semple είναι 100 φορές καλύτερη από την απλή τη βλαμμένη της πανακόπιτα. Εγώ από τη μεριά μου, αν ήταν να φτιάξουμε το πιο πολύ από κάτι, θα ήθελα να φτιάξουμε το πιο τσιπουρένιο τσίπουρο. Ζωή, συγγνώμη. Το πιο τσιπουρένιο τσίπουρο, λες αυτές τις φράσεις, ενώ είσαι στη Βουλγαρία. Θα κάνεις διπλωματικό επεισόδιο. Νόμιζα θα έλεγες την πιο ρακιγιωτή ρακίγια. Ολυμπία, εάν οι Βούλγαροι που ξέρω μιλάγαν ελληνικά και ακούγαν το podcast μας, να πω. Δεν έλεγα για τη ρακίγια. Αλλά δεν ξέρουν. Πρέπει να ξέρεις το κοινό σου. Θα σου πάρουν την πράσινη κάρτα. Δεν έχω πράσινη κάρτα, είμαι Ευρωπαία. Τότε εντάξει, πες ό,τι θες.
Έχεις εξαγριώσει την θρησκευτική κοινότητα, την όχι κομμουνιστική κοινότητα, την δεν ξέρω και εγώ τι, τώρα και τους Βούλγαρους. Συγγνώμη. Ίσως και εγώ έχω μπίφια με όλο τον κόσμο γύρω μου. Πάντως εγώ θα έλεγα ωραία και όλα τα φαγητά και το ακούω, αλλά επειδή έφαγα το μεσημέρι και δεν πεινάω αρκετά για να συνεχίσω τη συζήτηση, θα έλεγα ότι ίσως το πιο αλμπουμένιο άλμπουμ που έχει βγει, το άλμπουμ που βγάλαμε εμείς, οι Skags. Η Σπυρέτα. Κανένας άλλος δεν θα σου κάνει πρόμο σε αυτό το επεισόδιο και το κάνεις μόνη σου. Τι shameless plugin είναι αυτό. Εγώ εδώ μπορώ να πω ότι αυτό ήταν το πιο shameless plugin που έχει γίνει ποτέ. Ναι, Σπυρέτα ζήτησε το πιο seamless plugin, αλλά σου ήρθε το πιο shameless. Αυτό ήταν. Δεν ξέρω, θέλετε να πείτε για κανένα ακόμα ultimate πράγμα? Ωραία είναι και η πιο χορτοπιτένια χορτόπιτα. Ωραία είναι και η πιο φετένια φέτα. Αλλά σαν τον πιο guestest guest δεν υπάρχει. Λοιπόν, εγώ δεν ξέρω τι να πω πια. Αυτό είναι ένα χαλιμαύρο, αυτό δεν είναι τέχνη. Καπηλεύτηκε, ένα μοναδικό επίτευγμα, έτσι. Τέλος πάντων, αυτά δεν έχουν σημασία. Ο καθένας μπορεί να ανοίξει, να διαβάσει κτλ. Εδώ συμβαίνουν πράγματα και θάματα. Τι εννοεί η Σπυρέτα όταν λέει την πιο χορτοπιτένια χορτόπιτα χωρίς φέτα? Χωρίς φέτα. Αυτό το πράγμα είναι ιερή βλασφημία. Δηλαδή, πού ακούστηκε αυτό το πράγμα? Τίποτα. Τιμ Ολυμπία, την πιο φετένια φέτα, μιας και είμαι και εγώ μετανάστης. Κορίτσια, είμαι ο guestest guest από τη Γερμανία. Θα ήθελα για ακόμα μια φορά να σας ευχαριστήσω. Αυτά. Μετά από όλα αυτά τα πράγματα που έχουμε συζητήσει, που έχουμε δει το τρόλ από όλες τις πλευρές. Πείτε μου, κορίτσια, ποιος ήτανε ο πιο τρολάς? Θα πω ότι βασικά ο Καπούρ δεν ήταν καθόλου τρολάς. Ήτανε butthurt, βλάκας, γλύπτης που παίρνει πολύ σοβαρό τον εαυτό του και μου βάζει 6 και 7 στο εξάμηνο και να πάει να γαμηθεί και τον συχαίνομαι. Οπότε ψηφίζω τον Ρομπέν των δασών των χρωμάτων. Ξεκάθαρα. Ολυμπία. Μια αντικειμενική τοποθέτηση από τη Σπυρέτα. Κοίτα, εγώ το σκέφτηκα πάρα πολύ, γιατί, προφανώς ρε παιδί μου, θα ήμασταν με τον τύπο που εκδημοκρατεί τα πράγματα, τα κάνει φτηνά, προσβάσιμα κτλ. Επίσης, επειδή έψαξε λίγο αυτό τον τύπο, στα νιάτα του φαίνονταν super emo κτλ. Οπότε, κάπως έκανα λίγο relate μαζί του. Επίσης, από την άλλη, όμως, εξηγεί και το ότι, στην αρχή ο Καπούρ αντέδρασε απέναντί του, στην πορεία ο Καπούρ σταμάτησε να αντιδράει απέναντί του, αλλά αυτός συνέχισε να βγάζει νέα προϊόντα, νέα χρώματα, νέα, σε ένα αστείο που δεν είμαι σίγουρη αν συνεχίζεται μέχρι σήμερα ή το συνεχίζει μόνο αυτός. Εγώ βρίσκω το επιχειρηματικό του plugin δαιμόνιο και μπορώ να πω ότι είμαι προσωπικά εμπνευσμένη από το attitude του. Κάτι είδαμε. Σίγουρα. Απ' την άλλη όμως, όσο και να αντιπαθώ τον Ανίς Καπούρ και όσο pretentious και αν ήταν όλα όσα διάβασα να λέει, εμένα αυτό το moment με το κολοδάχτυλο μέσα στο ροζ μου άρεσε πάρα πολύ. Οπότε, ψηφίζω επικότερος τρολερέιρος, δεν ξέρω πώς τον λένε, τον Στιούαρτ, αλλά επικότερη στιγμή αυτής της μάχης το κολοδάχτυλο. Θα συμφωνήσω πάρα πολύ. Σκέφτηκα κάτι. I see a paint and I call it Vanta Black. I swear that it is the blackest, mostest black. I see Anis Kapoor trolling a guy by dipping his finger in pink dye. Συγγνώμη. Πολύ καλό, εμένα μου άρεσε. Ακούστε το νέο άλμπουμ των Skags. Δεν θα έχει αυτό το τραγούδι μέσα. Σίγουρα όχι. Θα έχει όμως τραγούδια για το μαύρο κατά μαύρο ουρανό του διαστήματος. Όντως έχει. Τώρα μπορούμε να κλείσουμε νομίζω. Το κερατό μου. Θυμάστε πώς κάνω exit? Ακολουθήστε μας στα social. Ήμουν ο host σας στη ζωή, η Ολυμπία Σπυρέτα.
Αγαπητοί καλεσμένοι, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που καθίσατε μαζί μας μέχρι το τέλος του επεισοδίου μας. Ελπίζουμε να περάσετε τόσο καλά όσο περάσαμε και εμείς φτιάχνοντάς το. Ήμουνα ο host σας, η Ζωή. Ήμασταν οι αξιοκρατικά πάντα καλεσμένοι μας, η Ολυμπία και η Σπυρέτα. Μπορείτε να μας ακολουθήσετε στα social media @3serioussisters. Ναι, και να δείτε το απίστευτα τεράστιο amount από content που βγάζουμε για τα τακτικά επεισόδια που επίσης βγάζουμε. Σημασία δεν έχει η ποσότητα. Σημασία έχει η ποιότητα. Πράγμα το οποίο θα μπορούσαμε να πούμε και για το δίσκο της Σπυρέτας, ο οποίος παρουσιάζεται αυτό το Σαββατοκύριακο. Αναλογικά, μέχρι να ακούσετε εσείς αυτήν εδώ πέρα την εκπομπή, θα έχει περάσει κάνα τρίμηνο από τότε που παρουσίασε η Σπυρέτα το δίσκο της. Είμαι πολύ συγγεννημένη με αυτό το plugin, αλλά δεν παρουσιάζεται αυτό το Σαββατοκύριακο. Παρουσιάζεται την 5η 4η Τετάρτου. Ευχαριστώ πολύ. Ζωή, θέλεις να τους πεις να μας αφήσουν και κανένα comment? Και φυσικά αν θέλετε μπορείτε να μας αφήσετε ένα comment, να μας πείτε πόσο πολύ σας λείψαμε, ότι δεν θυμάστε πια ποιες είμαστε και πώς μας λένε. Μπορείτε να μας πείτε ποιο είναι το δικό σας αγαπημένο προϊόν. Και ίσως ποιο είναι το επόμενο μπίφι που θέλετε να πιάσουμε του χρόνου. Ναι, ποιο είναι το επόμενο μπίφι που θα θέλετε να πιάσουμε. Απλά ελπίζω να μην το βιάζεστε. Οκ, πιστεύω τώρα έχουμε 5 κλεισίματα, του πούστη ένα θα ισχύει. Πείτε μου, τι κάνω, τι πρέπει να πατήσω για να σταματήσει το recording, αυτό το κουτί. Πατάς το τετράγωνο. Οκ. Το πατάω να σταματήσει. Ολυμπία, άκου αυτά που σου έστειλα, δεν ξέρω αν είναι καλά. Αν και νομίζω ότι έχω ξεκινήσει ένα καινούριο beef μεταξύ Αγρινίου και Ναυπάκτου. Δεν ξέρω τι λέω. Σβήστε.